παιδιά, σήμερα θα παίξουμε στη Λαμπρέρο και ό,τι κλέψουμε, είμαι σε public, ό,τι κλέψουμε θα το κάνω σε αναβάθμιση βάσης. Να μου γράψετε το name σας κάτω στα σχόλια για να κάνουμε την αναβάθμιση και ο πρώτος που θα μου γράψει το name του θα του δώσω αυτό που θα πάρουμε. Βλέπω έχει γκράιπους, έχει εκεί λαστραλίτας πριν, να ήταν λαστραλίτας και έχει τέτοια πράγματα και πάμε να κλέψουμε. Για να μην δούμε τι έχουν τα παιδάκια. Α, ναι, είχατε μερικά πράγματα. Παιδιά, το θέλετε. Εγώ γιατί νομίζω ότι το θέλετε. Εγώ νομίζω ότι το θέλετε πολύ. Είστε πολύ καλό παιδί. Α, θα να πάτε καλό στο σχολείο. Αυτό πρέπει να το ξέρω. Όχι, πρέπει να το ξέρω, δεν είναι απαραίτητο. Αλλά άμα είστε καλοί στο σχολείο, διαβάζετε. Πρέπει να διαβάζετε, παιδιά. Μην μου μοιάσετε, γιατί εγώ δεν διαβάζω. Zombie τραλάλα. Παιδιά, το παίρνω. Το πήρα κι αυτό. Πάμε λίγο, παιδιά, έχω γίνει Master Commander. Τι έγινε, παιδιά, τι έγινε. Ξέρετε λίγο πόσο ζώμη τραλαλό. Για εσάς. Μην αγχώνεστε, θα πάρουμε κι άλλα πράγματα. Όχι μόνο ζώμη τραλαλά. Γιατί ζώμη τραλαλά, όχι μόνο. Παιδιά, κολλάω. Και δεν πρέπει να το πάρουμε. Κάτσε, εσύ πρέπει να βγεις έξω, περίμενα. Περίμενα, το βγάλω απ' έξω. Μην δυσαγχώσεις, έτσι, μπράβο, πρέπει να βγει απ' έξω αυτός. Έτσι το καλό. Και παιδιά, όχι βγει για αυτός με τον γκράιπος. Αυτός. Παιδιά, αν βγάζει πολύ καλά λεφτά θα το πάρω. Αν βγάζει καλά λεφτά. Μπλούγκα. Θα κλέψω από αυτόν. Φαίνεται καλά. Καλά. Ναι, θέλω να σας κλέψω μήλωνα, παιδιά. Θα προσπαθήσω να κλέψω το μήλιο αυτό εδώ. Κι αν είναι μπρέρο του κότου. Αυτό εδώ. Κι αν είναι μπρέρο του κότου. Είναι... Το κλείδωσε! Όχι! Ωραία, παιδιά, πρόσεξα και μίλαγα σε εσάς. Λαστρε... Παιδιά, κοιτάξτε λίγο ότι... Όχι, πάνω. Όχι, τι κάνω και λέω. Παιδιά, εντάξει, τι να σου πω. Κι αν είναι... Έλα τώρα. Οπα. Α, τέτοιο. Οπα. Πλουέ. Τι να σου πω. Δεν είναι το κάνω. Όχ. Όχι, τι κάνω. Που είναι γρήγορος, θα βάσουμε να πάρουμε μάνι. Και όχι που δεν έχω μάνι. Κοιτάξτε το εκεί, κάτω. Πολλά μάνι. Μάνι. Α, παιδιά. Θα πάρω κάτι για σας. Αλλά θα πάρω και ένα μπρέρο για μένα. Sorry, αλλά και εμείς πρέπει να πάρουμε.
Τίποτα. Δεν θα... Να δω τι έχει. Όχι, δεν είναι καλό. Α! Το μπίσμα. Καλά, ρε παιδί. Πρόλαβα, ευτυχώς. Παιδιά, sorry που δεν μίλαγα. Απλά ήθελα να συγκεντρωθώ. Gorillo Watermelon Tree. Το έχω. Κοιτάξτε. Gorillo Watermelon Tree. Πελούλα. Όχι! Κρίμα. Έχει κάτι καλό. Δεν έχει βγει κάπου εδώ. Δεν έχει, εντάξει. Δεν πειράζει, παιδιά. Δεν πειράζει, ισχύει. Παιδιά. Όχι εδώ. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like και το subscribe και καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις πότε κάνω βίντεο. Και να μου γράψετε τα name σας κάτω στα σχόλια. Bye!